Καλημέρα σας, είμαι Ελένη, καλώς ήρθατε στο κανάλι μαγειρικής μου Λένα Βιν. Σήμερα θα κάνω καζάκικα μπαουρσάκια. Μπαουρσάκι είναι τηγανιτό ζυμάρι που βρίσκεται στις κουζίνες της Κεντρικής Ασίας. Τρώγεται συχνά σαν επιδόρπια με ζάχαρη, μαρμελάδα ή μέλι. Επειδή είναι τηγανιτά, μερικές φορές συγκρίνονται με τα Donald's. Και πάμε στα υλικά. Θα χρειαστεί 200 ml γάλα χλαρό, 100 ml χλαρό νερό, 7 γραμμάρια μαγιά σκόνη, μισό κουταλάκι του γλυκού baking powder, 30 γραμμάρια ζάχαρη, μισό κουταλάκι του γλυκού αλάτι, 40 γραμμάρια φυτικό λάδι ή ηλιέλαιο, 480 περίπου γραμμάρια αλεύρι. Σε ένα σκεύος βάζω 200 ml χλαρό γάλα και 100 ml χλαρό νερό. Η θερμοκρασία τους πρέπει να είναι περίπου 38 βαθμούς. Προσθέτω 30 γραμμάρια ζάχαρη και 7 γραμμάρια μαγιά. Τα ανακατεύω και σκεπάζοντας αφήνω για 10 λεπτά στην άκρη. Κασκινίζω περίπου 430 γραμμάριο από το 450 που είχαμε ετοιμάσει αλεύρι σε ένα μπολ. Λίγο αλεύρι αφήνω για μετά. Προσθέτω από μισό κουταλάκι του γλυκού baking powder και το αλάτι. Τα ανακατεύω και προσθέτω το μείγμα με τη φουσκωμένη μαγιά. Τα ανακατεύω. Προσθέτω το λάδι. Πάλι ανακατεύω και συμπληρώνοντας το αλεύρι ζυμώνω τη ζύμη για 7 λεπτά περίπου. Το αλεύρι προσθέτω από λίγο. Το βασικό είναι η ζύμη να είναι πολύ μαλακή και στην αρχή κολλάει στα χέρια. Μετά από 5-7 λεπτά ζύμαμα αρχίζει και μαζεύεται σε μια μπάλα, αλλά πρέπει να παραμένει πολύ μαλακή όπως βλέπετε τώρα. Μόλις αρχίζει να ξεκολλάει από τα πάγκο και από τα χέρια, σταματάω να ζυμώνω και βάζω τη ζύμη σε λαδωμένο γυάλινο μπολ. Το σκεπάζω με ένα κομμάτι μεμβράνης και αφήνω στο χλαρό μέρος για 50 λεπτά περίπου. Μετά από μια ώρα το βγάζω και ανοίγω το ζυμάρι σε διαστάσεις περίπου 35 επί 30 εκατοστά. Να κόψετε κομμάτια σε ό,τι μέγεθος σας αρέσει. Τα βάζω σε ένα ταψί και σκεπάζω με μια πετσέτα. Αφήνω για 20 λεπτά να φουσκώσουν. Ύστερα τηγανίζω σε αρκετή ποσότητα λαδιού σε μέτρια φωτιά, αναποδογυρίζοντας και τηγανίζοντας και από τις δύο μεριές. Τα βγάζω σε ένα χαρτί κουζίνας. Παιδιά, βγαίνουν γύρω στα 30 κομμάτια. Είναι τόσο νόστιμα, πολύ μαλακά. Βεβαίως μπορείτε να κάνετε σε άλλο μέγεθος ή και σε άλλο σχήμα. Το λάδι όταν ζεσταθεί καλά, τότε να βάλετε μέσα τα ζυμαράκια και χαμηλώστε την φωτιά αμέσως προς μέτρια, αλλιώς θα καίγεται από πάνω και μέσα θα είναι άψητα. Μπορείτε και να τα γεμίσετε με την νουτέλα ή με άλλη καμιά κρέμα, αλλά τότε δεν θα είναι μπαουρσάκια. Αυτά ήθελα να σας δείξω σήμερα. Καλή σας όρεξη, καλή επιτυχία. Γεια σας.